Τι έχουμε χάσει λοιπόν εδώ? Ας δούμε λοιπόν κάποια ερευνητικά δεδομένα. Πρώτον, σε μια έρευνα που προσπάθησε να εξομοιώσει τον τρόπο με τον οποίο πατάει το έδαφος ο δρομέας στο εργαστήριο μέσα για να μετρήσει το ρυθμό φθοράς της μεσοσόλας του υποδήματος, συμπεράθηκε ότι από τα 150 πρώτα χιλιόμετρα τρεξίματος η μεσοσόλα του παπουτσιού χάνει ένα πολύ σημαντικό ποσοστό της δυνατότητας απόσβεσης κραδασμών, της δύναμης δηλαδή που φτάνει στο ανθρώπινο σώμα. Αντιλαμβανόμαστε βέβαια όλοι ότι κανένας δεν αλλάζει τα παπούτσια του στα 150 χιλιόμετρα, διότι φαινομενικά η μεσοσόλα, η αντίλυση της εξωσόλας ή το πάνω κάλυμα του παπουτσιού δεν έχουν εμφανείς φθορές. Ο κραδασμός όμως συνεχίζει και έρχεται στο σώμα μας. Αυτό λοιπόν που έχει φανεί σε ένα άλλο ερευνητικό, το οποίο προσπάθησε να βάλει μια επιφάνεια τρεξίματος, όπου σε ένα σημείο της μόνο επιφάνεια γινόταν αρκετά πιο σκληρή από την υπόλοιπη, μόλις το υποκείμενο πάταγε στον τάπητα στο συγκεκριμένο σημείο, κατευθείαν αυξάνονταν αυτόματα και η δισκαμψία των αρθρώσεων που προκαλούνταν ενεργητικά από την ενεργοποίηση του μυϊκού συστήματος. Είχαμε δηλαδή μια πολύ μεγαλύτερη ενεργοποίηση στο μυϊκό σύστημα. Αντιλαμβανόμαστε λοιπόν ότι όταν ο δρομέας συνεχίζει και τρέχει σε μια σόλα η οποία φθήρεται παραπάνω μετά τα πρώτα 150 χιλιόμετρα, αρχίζει και προσαρμόζεται το δικό του μυϊκό σύστημα και λειτουργεί λίγο πιο έντονα από ό,τι θα λειτουργούσε αν το παπούτσι ήταν πιο φρέσκο, με αποτέλεσμα να επέρχεται πιο γρήγορα το φαινόμενο της κόπωσης λόγω του μεταβολικού έργου που καλείται να παράγει ο μυς. Καταλαβαίνουμε λοιπόν εδώ ότι όταν φοράμε ένα παπούτσι και για ένα δρομικό γεγονός μεγάλης διάρκειας, π.χ. ένα μαραθώνιο που κάποιος μπορεί να τρέξει σε 4 ώρες, ο ρυθμός της επιβολής του φαινομένου του μυϊκού κάματου αυξάνει πολύ. Και αυτό που έχει φανεί είναι ότι όταν αυξάνεται ο μυϊκός κάματος, επειδή μειώνεται, να το πω καλύτερα, επειδή αλλοιώνεται το δρομικό μοτίβο, τότε αρχίζουν και αυξάνονται περισσότερο τα φορτία που δεν θέλουμε, τα αθέμητα φορτία στις αρθρώσεις. Ένα νέο παράδειγμα αιτιολόγησης δρομικών τραυματισμών λοιπόν έρχεται να αντικαταστήσει το παλιό αυτό της απόσβεσης κραδασμού, αφού φαίνεται ότι αυτό πλέον αποτυγχάνει να αιτιολογήσει το φαινόμενο. Το νέο αυτό ερευνητικό δεδομένο είναι η μέτρηση της ταλάντωσης που επιβάλλεται στους ανθρώπινους ιστούς από τον κραδασμό. Τι εννοώ? Σε κάθε επαφή με το έδαφος δημιουργείται ο κραδασμός, ο οποίος επιβάλλει μια συγκεκριμένη ταλάντωση στους ιστούς. Οι μυς που είναι συσταλτά αμμόρια και πετρώνουν, σκληραίνουν, δεν δημιουργούν πολύ μεγάλη ταλάντωση. Όμως το δέρμα, η επιδερμίδα, ο λιπόδης ιστός δημιουργούν πολύ μεγάλα ποσοστά ταλάντωσης. Όσο μεγαλύτερη είναι η ταλάντωση, τόσο πιο γρήγορα επέρχεται κάτι άλλο που λέγεται νευρομυϊκή κόπωση. Αρχίζουν και κουράζονται τα νεύρα, οπότε ο εγκέφαλος δεν δίνει ακριβώς τα ίδια σήματα στους μυς. Οι μυς αρχίζουν και χτυπιούνται πολύ περισσότερο στην άσφαλτο και αυτό αρχίζει και δημιουργεί το φαινόμενο της κόπωσης, που σε κάποιους μπορεί να δημιουργεί ένα πολύ φτωχό δρομικό πρότυπο, σε κάποιους άλλους μπορεί να επιφέρει κράμπες. Έτσι λοιπόν αντιλαμβανόμαστε και δύο πράγματα. Πρώτον, γιατί εκφύσεως ένας elite δρομέας μαραθωνοδρόμος είναι πολύ πιο λεπτός και skinnier, με πολύ λιγότερο λιπόδι ιστό, διότι είναι μια φυσιολογική προσαρμογή του σώματος για να το προστατεύσει, άρα αυτοί μπορούν να τρέχουν και πολύ κοντά στο κατόφλι τους και για πολλούς και διάφορους άλλους λόγους βέβαια, αλλά αυτός είναι άλλος ένας από τους πολλούς. Μπορούν να τρέχουν λοιπόν για μεγαλύτερη ταχύτητα στο κατόφλι τους για μεγαλύτερη χρονική διάρκεια. Και δεύτερον, η χρησιμότητα των συμπιεστικών. Όλοι νομίζουν ότι φοράμε τα συμπιεστικά, για παράδειγμα τις επιγαμπίδες, διότι βελτιώνουν την κυκλοφορία του αίματος και γι' αυτό δεν παθαίνουμε κράμπα ή μειώνουν το φαινόμενο. Καμία σχέση. Απλά συμπιέζοντας μειώνουν το φαινόμενο της ταλάντωσης. Επίσης, κάτι που έχουμε δει ερευνητικά είναι ότι όλοι οι ιστοί του ανθρώπινου σώματος σε κατάσταση ηρεμίας έχουν μια πολύ συγκεκριμένη συχνότητα ταλάντωσης. Στο νέο λοιπόν μοντέλο αιτιολόγησης των δρομικών τραυματισμών φαίνεται ότι όταν η ταλάντωση των ιστών αρχίζει και εξομοιώνεται με την ταλάντωση ενός ιστού στην ηρεμία, τότε δημιουργείται ένα ανοιχτό παράθυρο. Ο ιστός αυτός είναι πολύ πιο επιρρεπής για να δημιουργηθεί μικρό τραύμα. Ας φέρουμε λοιπόν για παράδειγμα τώρα μια πολύ ήπια ενόχληση που μπορεί να νιώθουμε στην κνήμη, στο κάτω τριδημόριο αυτής μετά από ένα τρέξιμο. Αυτό μπορεί να δημιουργεί και το ερέθισμα για να γίνει το περιόστιο της κνήμης και πιο ισχυρό. Γιατί έτσι ακριβώς γίνονται οι προσαρμογές. Μέσω από μικρό τραύμα δημιουργείται το κατάλληλο ερέθισμα για να κάνει μια συγκεκριμένη προσαρμογή ο ιστός. Αν όμως αυτό το πράγμα επαναλαμβάνεται, το μικροτραύμα μπορεί να γίνει μακροτραύμα. Και τότε επέρχεται για παράδειγμα η περιοστίτιδα,